Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Αυτό εδώ όμως το βίντεο άλλαξα background γιατί δεν ήθελα να συνδυαστεί με Eurovision, γιατί δεν είναι Eurovision. Αφορά μια ερώτηση που μου κάνετε πάρα πολύ συχνά και θα σας την απαντήσω με βίντεο και θα σας το εξηγήσω 100% τι ακριβώς συμβαίνει. Αρχικά ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βρίσκει πάρα πολύ καλά, να είσαστε πολύ χαρούμενοι, να περνάτε πάρα πολύ ωραία. Επίσης να πω ότι την Κυριακή έρχεται βιντεάρα, έρχεται πάρα πολύ ωραίο βίντεο, το έχω επιμεληθεί πάρα πολύ. Θα είναι οι μεγαλύτερες διαφορές κοινό και επιτροπής, οι 10 μεγαλύτερες, εντάξει, πανικός, υπέροχο. Αλλά μέχρι να έρθει η Κυριακή θέλω να σας απαντήσω βασικά σε μια ερώτηση που μου κάνετε πάρα πολύ συχνά. Η ερώτηση αυτή είναι γιατί λέω τις λέξεις 2 φορές, γιατί τις λέω τις λέξεις 2, 3 και 4 φορές, τι συμβαίνει, δεν παίρνω σωστές ανάσες, δεν είμαι καλά, έχω κάποιο πρόβλημα, τι συμβαίνει. Και επειδή εγώ θέλω να είμαι 100% αυθεντικός και σωστός απέναντι σε εσάς, θα σας απαντήσω πάρα πολύ ειλικρινά για το τι συμβαίνει. Αυτό λοιπόν το οποίο έχω εγώ λέγεται τραυλισμός. Ο τραυλισμός είναι μια δυσκολία όπου αφορά τη ροή του λόγου. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τραυλισμό δεν μπορούν κατά ένα μεγάλο βαθμό, αλλά και μικρότερο βαθμό, δηλαδή υπάρχουν διαβαθμίσεις, να αρθρώσουν ολόκληρες προτάσεις, η ροή του λόγου τους δηλαδή να είναι σταθερή και να μην υπάρχουν επαναλαμβανόμενες λέξεις. Αυτό αφορά επαναλήψεις λέξεων, συλλαβών, λάθος αναπνοές. Είναι όλα αυτά τα πράγματα τα οποία πάρα πολλές φορές μου συμβαίνουν εμένα, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος δεν το έχει δεν μπορεί να αντιληφθεί πώς ακριβώς μπορεί να το κάνει αυτός ο εγκέφαλος και γιατί το κάνει αυτός ο εγκέφαλος. Αυτό μπορεί να προκληθεί από πάρα πολλούς λόγους. Σε μένα, ο λόγος ο οποίος προκλήθηκε, από ό,τι φαίνεται και από τη λογοθεραπεία που έχω κάνει πιο μικρός για αρκετά χρόνια και από την ψυχοθεραπεία, είναι το άγχος. Το άγχος μου δημιουργεί όλο αυτό, το να μην μπορώ να πω κάποιες λέξεις, όσο και να προσπαθώ να μην μπορώ να τις πω. Να κολλάει και να μην μπορεί να βγει η λέξη. Αυτό λοιπόν δεν είναι ότι είναι ένα πρόβλημα από το οποίο βασικά εγώ δεν μπορώ να φύγω, δεν μπορώ να ζήσω, δεν μπορώ να περάσω καλά. Είναι κάτι το οποίο μαθαίνεις να ζεις με αυτό, βελτιώνεται πάρα πολύ. Εγώ δεν ήμουνα έτσι πως είμαι αυτή τη στιγμή. Στο δημοτικό που το πρωτοανακαλύψαμε, που άρχισα να μιλάω λίγο πιο κανονικά, γιατί ήμουν και στο σχολείο, κοινωνικοποιήθηκα, το ανακαλύψαμε και δεν ήμουν έτσι. Δεν μπορούσα να πω πράγματα, δεν μπορούσα να μιλήσω, δεν μπορούσα να εκφράσω τίποτα σχεδόν. Κολούσα πάντα και ήταν και για πάρα πολλά χρόνια, ενώ το είχα αντιμετωπίσει και είχε φύγει από το κομμάτι του τόσο πολύ που ήταν, δηλαδή ήταν πολύ λιγότερο. Παρόλα αυτά, εγώ δεν μπορούσα να βγω σε μια σκηνή, ας πούμε, να πω ένα ποίημα, να πω την προσευχή στο σχολείο, να σηκωθώ στην τάξη, να πω μάθημα. Δεν μπορούσα. Αισθανόμουν άσχημα. Το οποίο τι έδειχνε προφανώς? Ότι κάτι δεν πάει καλά, έτσι. Το οποίο τι δείχνει? Ότι πρέπει κάπως να δουλέψω αυτό το οποίο μου συμβαίνει. Σαφέστατα σε μεγαλύτερη ηλικία εγώ πήγα να το δουλέψω. Γιατί κακώς βέβαια έπρεπε να δουλευτεί νωρίτερα όσον αφορά το ψυχολογικό, το ότι νιώθω εγώ με αυτό. Έκανα πάρα πολλά χρόνια θέατρο από μικρός, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ. Ωστόσο, μεγαλώνοντας με ψυχοθεραπεία και με τη βοήθεια των δικών μου προσώπων, κατάλαβα ότι αυτό δεν είναι πρόβλημα, ότι αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να νιώθω άσχημα εγώ. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει. Είναι, νομίζω το ποσοστό είναι 70 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο, δηλαδή 7 φορές η Ελλάδα. Υπάρχει στον κόσμο, συμβαίνει, δεν είναι κάτι, δουλεύεται. Εγώ το είχα σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό και τώρα δεν το έχω το ίδιο. Πλέον το θεωρώ μέρος του εαυτού μου, γοητεία μου, ξεκάθαρα το λέω, χωρίς να είμαι ψώνιο. Νιώθω ότι είναι και από τα πράγματα που κάνει τους ανθρώπους και να με βλέπουν, ότι πέρα από το λόγο μου, νιώθω ότι είναι ένα κομμάτι του ζήσει. Άρα, γιατί να μην το δείξω? Και ήταν ένας από τους λόγους που δεν ξεκινούσα να κάνω βιντεάκια για πάρα πολύ καιρό. Ένιωθα ότι αυτό το πράγμα δεν με βγάζει πουθενά. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Δηλαδή, επειδή έχω αυτό, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Αυτό, παιδιά, δεν ισχύει. Αν και εφόσον κάποιος έχει τραυλισμό, να κοιτάξει να δουλέψει τον τραυλισμό του, γιατί μειώνεται, με σωστή δουλειά μειώνεται και μπορεί να μην φεύγει ποτέ, αλλά να αγαπήσεις αυτό το οποίο έχεις τραυλισμό. Αγάπησέ το, είναι μέρος του εαυτού σου, δεν είναι σίγουρα κάτι αρνητικό, κάτι κακό, είναι μόνο θετικό, είναι μόνο γοητεία σε εσένα και αν το αγαπήσεις και εσύ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το αγαπήσουν και οι γύρω σου. Και μη σου πω ότι κάποιοι γύρω σου που σε αγαπούν το έχουν αγαπήσει πριν από σένα, δηλαδή το έχουν συνδυάσει με σένα όπως έκαναν και με μένα. Τώρα, όσον αφορά όλους αυτούς οι οποίοι
πραγματικά και κάτω από βίντεο και στο TikTok και στο YouTube γράφουν άσχημα πράγματα γιατί και κερδίζεις και κόψε τα βίντεο και γιατί μιλάς και γιατί... Δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ άλλο πια που δεν υπάρχει παιδεία στον κόσμο. Δεν μπορείτε να αντιληφθείτε είτε δηλαδή ότι ναι, υπάρχει αυτό. Υπάρχει. Είναι μια δυσκολία στο λόγο, δουλεύετε, υπάρχει, δεν φεύγει στο 100%, αλλά πρέπει ο κόσμος να μάθει, να αντιλαμβάνεται. Δεν μπορεί να προσβάλλει έτσι κόσμο. Δεν μπορεί να λες σε έναν άνθρωπο πάψε να μιλάς ή σκάσε. Γιατί επειδή λέει 2 φορές μια λέξη. Και τι έγινε. Τι έγινε που είπε 2 φορές μια λέξη. Δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να αντιληφθώ το λόγο. Αλήθεια. Δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς σκέφτεται ο κόσμος και απαντάει με αυτόν τον τρόπο σε οποιονδήποτε άνθρωπο. Δηλαδή θα πεις σε έναν άνθρωπο που τονίζει το σίγμα, σταμάτα να τονίζεις το σίγμα ή μη μιλάς. Με ποια λογική θα το πεις αυτό. Θα πεις σε έναν άνθρωπο που έχει το χαρακτηριστικό αυτό να σταματήσει να το κάνει. Δηλαδή μου φαίνεται αδιανόητο. Μου φαίνεται αδιανόητο αυτό το πράγμα. Αδιανόητο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ο κόσμος μπορεί να μιλάει έτσι. Για το οτιδήποτε μου φαίνεται αδιανόητο, κακώς μου φαίνεται αδιανόητο, γιατί δυστυχώς στον κόσμο υπάρχουν αυτά και υπάρχουν πάρα πολλοί. Μην αφήνετε κανέναν να σας μειώνει σε κανένα επίπεδο. Οφείλετε στον εαυτό σας να κάνετε το καλύτερο που μπορείτε για τον ίδιο σας τον εαυτό και όχι για τους άλλους. Και επίσης μην αφήσετε ποτέ κάτι, ειδικά τέτοιο, δηλαδή τραυλισμό, να μην μπορείτε να πείτε το ρο, να μην μπορείτε να πείτε το σίγμα, κάποια είτε δυσκολία στο λόγο, είτε μαθησιακή, είτε το οτιδήποτε, επειδή έχω και δυσλεξία, μην αφήσετε τίποτα να σας πάει πίσω. Αν εσείς θέλετε να είσαστε καλύτεροι και αυτό θα βελτιωθεί και θα το αγαπήσετε και θα γίνει κομμάτι του εαυτού σας και μετά δεν θα θέλετε να το αποχωριστείτε, γιατί εγώ προσωπικά πλέον δεν θέλω. Και επίσης να σας πω και εδώ ότι και με τραυλισμό και με δυσλεξία σπούδασα φιλολογία. Όλα είναι στο κεφάλι του ανθρώπου. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ήθελα να σας λύσω αυτή την απορία. Γι' αυτό και το έκανα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να σας έλυσα την απορία και να είσαστε έτοιμοι για το βίντεο που έχετε την Κυριακή στις 2, που είναι πάρα πολύ ωραίο, πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, είναι από τα αγαπημένα μου βίντεο που έχω φτιάξει, από τα αγαπημένα μου, και μην ξεχάσετε πριν φύγετε από αυτό εδώ το βίντεο, κάντε και ένα subscribe, είδατε δεν το λέω και καλά, μια εγγραφή, ακολουθήστε με στο TikTok κτλ, αφήστε ένα like, ένα σχόλιο και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.